waking up to ash and dust. Wipe my brows and I sweat my rust. Breathing in the chemicals. Oh, we are bringing in, shaping up, checking out on the prison bars. This is it, the apocalypse. Oh, I'm waking up. I feel it in my bones enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age. And I, deep in my bones, stripped from inside. Yeah. Oh no, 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 no. Radioactive, radioactive. No, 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 no. Radioactive, radioactive. Oh no, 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 no. Τέσσερα στα τέσσερα, ο κολλητός σου. Χαρούμενος. Μπράβο. Τέσσερα στα τέσσερα. Καλησπέρα. Γεια. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που γυρίσατε. Παρακαλούμε. Ευχαριστούμε εμείς γιατί... Εγώ ήθελα να επιβραβεύσω την παρουσία σου σήμερα και τον τρόπο που έπαιξες. Ακουγόταν ότι έπαιζες εσύ κιθάρα. Ακουστική. Καλώς ήρθες, πώς σε λένε. Νέαρχος Ευαγγέλου. Νέαρχος. Νέαρχος. Νέαρχος από Κύπρο. Από Κύπρο, ναι. Γεια σου, Νέαρχε. Γεια σας. Από ποιο μέρος της Κύπρου. Είμαι από τη Λεμεσό. Υπέροχη Λεμεσός. Ωραία, ναι. Και όμορφη. Νέαρχε, τι ωραία. Όχι ότι ποτέ δεν εμπιστεύομαι και στη δυναμική της ορχήστρας, γιατί όσο πιο πολύ γινόμαστε, τόσο πιο καλύτερα. Αλλά πόσο δυνατός ήσουν εσύ και η κιθάρα σου μαζί. Ήταν εκπληκτικό. Ευχαριστώ. Και ευχαριστώ. Η χρειά σου πάρα πολύ ωραία. Χρωμάτιζες καταπληκτικά. Μου μίλησες κατευθείαν, κατάλαβες τι εννοώ. Κατευθείαν μίλησες. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ για την ορχήστρα. Ναι, βέβαια. Εννοείται. Γράφεις και δικά σου τραγούδια, ναι, Άρχε. Μάλιστα. Ναι. Και μουσική για στίχους. Το φαντάστηκα. Ναι. Είσαι τραγουδοποιός καταρχάς. Ναι. Πόσο χρόνο είσαι, είπαμε. Είμαι 25. Α, μια χαρά. Ναι. Θέλω να σε ακούσω να τραγουδάς Bon Jovi. Bon Jovi. Θα σας φανεί περίεργο αν σας πω ότι νομίζω δεν έχω ξανατραγουδήσει. Αλλά γιατί όχι. Αν έρθει στην ομάδα μου θα τραγουδήσει σίγουρα. Ωραία. Okay. Και αν έρθει στη δικιά μου θα τραγουδήσει επίσης οτιδήποτε άλλο δεν θέλεις. Α, τέλεια. Αν έρθει στη δικιά μου θα διαλέξουμε αυτά που τραγουδάς ήδη, αυτό που σου πηγαίνει περισσότερο και θα πάμε με τη σιγουριά ότι είσαι άνετος και καλά. Ωραία. Αχα. Αν πας της Έλενας, τι θα γίνει. Κοίτα. Εγώ δεν μπορούσα εξ αρχής να αμφισβητήσω το ταλέντο που έχεις. Δεν γίνεται κάποιος να το αμφισβητήσει αυτό. Ήσουνα πάρα πολύ σωστός. Αλλά προτού να γυρίσω, έλεγα πάνω, αυτός είναι δικό σου. Κάπως έτσι το ένιωθα. Αλλά επειδή το είπα στον πάνω, ενώ το λέω, τολμάω και το λέω δημοσίως, δεν μπορώ να κρύψω ότι δεν θέλω να έρθει στην ομάδα μου. Είμαι τόσο ειλικρινής. Θέλω πάρα πολύ να έρθεις στην ομάδα μου, να σε ζήσω από κοντά, να μάθω περισσότερα πράγματα για σένα και να δω πού θα ταξιδέψουμε παρέα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα λόγια σας. Είναι τιμή μου που βρίσκομαι μπροστά σας. Αλήθεια, πραγματικά. Πες μας για σένα, ναι, αρχή, λίγα πράγματα να σε γνωρίσουμε καλύτερα. Λίγα πράγματα για μένα. Λοιπόν, τελείωσα τις σπουδές μου στο Λονδίνο. Τι, σε τι αντικείμενο. Στη Music Performance, στο πτυχίο μου και ωραία. Μεταπτυχιακό Music Industry Management στο Λονδίνο. Α, πολύ ενδιαφέρον. Δισκογραφικός και δισκογραφική και καλλιτεχνική ιδιότητα. Μέσα στο ρεπερτόριο σου, ποιο είναι το τραγούδι που λες πάντα σε κάθε live. Ναι, εκτός από τα τραγούδια μου. Τι λέω. Δηλαδή θα τραγουδήσω από Αλκίνο Ιωαννίδη μέχρι. Guns N' Roses, μέχρι όλη την γκάμα βασικά. Και πώς βιοπορίζεσαι, Νέαρχε?
Γράφω τραγουδιά και τώρα ξεκινάμε έτσι. Δεν διδάσκεις, ας πούμε, εκεί στην Κύπρο. Όχι, όχι. Κάνω live, τραγουδάω και γράφω τραγούδια. Εξαιρετικά. Και τι προσδοκείς να κάνεις δισκογραφία? Προσδοκώ, ελπίζω κάποτε να καταφέρω να δώσω κομμάτια σε τραγουδιστές που θέλω. Και γράφεις και στίχους στα ελληνικά. Και στίχους και στα αγγλικά και στα ελληνικά και, και μουσική. Ναι. Μπράβο. Γράφεις κάποια που να είναι το στυλ το δικό μου? Γράφω, αλλά σε πιο dark, για παράδειγμα. Αχα. Ναι. Πιο dark. Είπες κάτι σκοτεινό. Ναι. Έτσι είναι το επόμενο μου σίγγλ. Θες να έρθεις στην ομάδα μου? Okay. Αν θα είμαι στο επόμενο στο δίσκο, εγώ έρχομαι... Έχω ένα τραγούδι. Το επόμενο μου τραγούδι λέει «Κι αν έχεις κάτι σκοτεινό στα λαμπερά σου μάτια». Ωραία, ωραία. Ελπίζω να πάει καλά. Ευχαριστώ. Θα πάει, να είμαστε σίγουροι. Ωραία, άρα θα είμαι στο επόμενο δίσκο ή κατάλαβα λάθος? Όχι, λέω, έλα στην ομάδα. Κατάλαβα. Έλα, είμαι σίγουρος ότι ξέρεις πού θα πας. Αλλά η αλήθεια είναι ότι με έναν τρόπο ή άλλον τρόπο πάντα καταφέρνω μετά από το The Voice κάποια παιδιά να τα βοηθάω. Είτε τα έχω βάλει σε group, είτε έχουν κερδίσει άλλο διαγωνισμό κτλ. Πάντα καταφέρνω κάτι και κάνω. Θα πας εκεί που θέλεις, αυτό που λέει η ψυχή σου να κάνεις, εκεί που πιστεύεις ότι θα έχεις τον καλύτερο coach. Και όταν τελειώσει το παιχνίδι, μπορεί ίσως και εγώ να μπορώ να σε βοηθήσω κάπου αλλού και περισσότερο. Μπορεί και αυτό. Ή μπορείς κατευθείαν να έρθεις εδώ και να έχουμε καλή συνέχεια μετά από αυτό. Ναι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά είναι πολύ δύσκολο, παιδιά. Ήξερες που θα πάσαμε, γυρνούσαμε και τέσσερις? Είχες σκεφτεί? Αν έλεγα πως δεν θα σκεφτόμουν, θα ήταν ψέμα. Έχω σκεφτεί κάτι. Για πες μας, ποιο σκέφτηκες? Σκέφτηκα, να σας πω, η αλήθεια αρχικά σκέφτηκα πως θα πήγαινα με τον Πάνο. Και τι σε έκανα να αλλάξεις? Όχι, δεν είπα ότι άλλαξε. Αλλά επειδή και το στυλ που τραγουδάω και που γράφω είναι και pop, δηλαδή και με τον κύριο Σάκη και με την κυρία Παπαρίζου, αυτό είναι, δυσκολεύουμε. Σε εσάς... Εγώ δεν για μένα πιστεύω ότι είστε ένας από τους καλύτερους μουσικούς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, Λάρκη. Έχει το δικό σας στυλ. Νομίζω... Εννοείται ότι είναι το παλικάρι. Έχει κυκλοφορήσει σε προηγούμενη ακρόαση. Κατάλαβα ότι κυκλοφόρησε η φήμη ότι επειδή κέρδισα δύο φορές δεν θα κερδίσω τρίτη και αποθαρρύνονται οι τραγουδιστές ανάμεσα σε μένα. Ναι. Έτσι έγινε και πέρσι. Να σας πω, δεν έχω πρόβλημα να μην... Τα ίδια λέγανε. Λοιπόν, σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ. Αλήθεια, πραγματικά σας το λέω. Και ελπίζω να μείνω εδώ έτσι λίγο να σας βλέπω περισσότερο. Θα πάω με τον φίλο τον Πάνο. Έτσι! Έλα! Ωραίο. Γεια σου, ναι, αρχιά. Καλά, τι και... Θα σου πω, και εσύ παντού σε επαφής φοράς. Ωραία, γιατί... Πατσίσαμε. Πατσίσαμε. Τι εννοείς? Δεν είναι ο διεκδίκησα καθόλου, ενώ ήξερα ότι σήμερα ήθελα να έρθει. Γιατί ούτε ο Σάκης τον διεκδίκησε, ούτε η Έλληνα τον διεκδίκησε ιδιαίτερα. Ο άνθρωπος ήταν εδώ αποφασισμένος, δεν χρειαζόταν. Τι εννοείς? Πάνω. Ήθελα να πάει με τον Πάνο. Πριν γυρίζεις, έλεγα αυτός είναι δικό σου Πάνο. Λοιπόν, στην επόμενη φάση.